Στη σημερινή άσκηση 13 θα δούμε και άλλες εντολές. Θα ξεκινήσουμε πάλι από το αρχείο μας στο AutoCAD, όπου έχουμε ήδη φτιάξει τα layer. Θα κάνουμε current το layer main και θα ξεκινήσουμε βλέποντας την πρόοψη να κάνουμε ένα πρώτο rectangle. Δεν θα δουλέψουμε με απλές γραμμές lines, το οποίο θα είναι 205x35 και από πάνω ένα δεύτερο στο ίδιο μήκος με ύψος 55. Το rectangle βρίσκεται εδώ. Ενεργοποιούμε, κάνουμε κλικ σε ένα οποιοδήποτε σημείο για το πρώτο σημείο και μετά πηγαίνουμε στις επιλογές και πατάμε Dimensions. Πρώτα γράφουμε τη διάσταση ως προς τον άξονα των χ, 205, Enter, και μετά τον ψ, 35 και Enter. Και μετά ένα κλικ για να οριστικοποιηθεί. Τώρα, το rectangle αυτό είναι ένα ενιαίο, δηλαδή αν το επιλέξουμε μας το δείχνει σαν ένα αντικείμενο. Μπορούμε να το κάνουμε explode, να το μετατρέψουμε σε γραμμές, lines δηλαδή. Στη συνέχεια θα κάνουμε ένα offset προς τα πάνω σε απόσταση 55 όπως μας λέει εδώ. Αυτό προς τα πάνω, Enter, και θα βάλουμε και δύο lines από εδώ μέχρι εδώ και άλλη μία από εδώ μέχρι εδώ και fillet την καμπύλωση εδώ R8, οπότε ενεργοποιούμε fillet, πατάμε radius 8 και Enter τη μία και την άλλη και επαναλαμβάνουμε Enter ή backspace ή την μπάρα για να επιβεβαιώσουμε. Και έχουμε το πρώτο περίγραμμα. Πάμε να φτιάξουμε στη συνέχεια εδώ το ημικύκλιο, το οποίο είναι ένας κύκλος από τη μέση με διάμετρο 50 και 10-60 και 10-70. Οπότε Circle Center Diameter από τη μέση. Αν δεν σας τη δείχνει, πηγαίνετε εδώ στα Osnaps, να είναι μπλε ενεργοποιημένο, πατάμε το βελάκι και τσεκάρουμε οπωσδήποτε το midpoint. Από εδώ λοιπόν η διάμετρος 70. Από τη μέση και διάμετρος 70 και Enter. Αυτό θα πρέπει να γίνει offset τώρα, 10 προς τα μέσα και offset την ακμή εδώ που είναι στο 55 προς τα πάνω 35. Offset λοιπόν 35, την εδώ προς τα πάνω και φέρνουμε γραμμούλες, γραμματμήματα, κάθετο προς τα πάνω. Αν δεν βγάζει perpendicular, είπαμε πάμε πάλι εδώ να το ενεργοποιήσουμε το perpendicular και το quadrant. Από εδώ πάνω, εδώ πάνω, εδώ πάνω και στη συνέχεια θα κάνουμε trim. Να αφαιρέσουμε ότι είναι προς τα μέσα. Μερικά trim, το ένα μέσα στο άλλο και άλλο ένα trim να κοπεί εδώ, εδώ και εδώ και ξεχάσαμε τα ενδιάμεσα. Enter να ξαναπάρουμε το trim. 1, 2. Μας μένουν λοιπόν εδώ κάτω να βάλουμε τα δύο αυτάκια που είναι σχεδιασμένα, τα οποία μας λέει ότι είναι σε απόσταση 40 μονάδες προς τα εδώ, 30 το μήκος και 12 το ύψος. Το κάνουμε με offset 40, ξανά Enter 30 αυτή τη φορά, αυτή είναι εδώ προς τα εκεί, και offset 12 μονάδες την κάτω προς τα πάνω. Και μετά παίρνουμε ένα trim, πιάνουμε και τις τρεις, Enter ή δεξί κλικ μπορούμε και κόβουμε αυτά που δεν μας χρειάζονται. Και Enter. Τώρα μέσα υπάρχει η OP, η οποία μας λέει ότι είναι R8. Οπότε θα βάλουμε μια γραμμούλα από τη μέση προς τα κάτω, την οποία θα την κάνουμε offset 8 από εδώ προς τα εκεί και από εδώ, εδώ.
Η μεσαία δεν μας χρειάζεται, την διαγράφουμε και οι δύο πλάγιες θα τις βάλουμε στο layer hidden. Και βέβαια μας λείπει η αξονική, την οποία θα κάνουμε current το layer axis και από την annotate με center line θα βάλουμε την αξονική γραμμή. Αν εμφανίζονται πολύ μεγάλες οι αξονικές, έχουμε πει ότι πληκτρολογώντας LT scale και enter, με scale factor 1 μπορούμε να βάλουμε τελεία 5 για να γίνουν όλα πιο μικρά. Τώρα, για να διατηρήσουμε την ίδια απόσταση του 40, θα κάνουμε ένα mirror το κομμάτι αυτό, έναν αντικατοπτρισμό από την καρτέλα home. Η mirror είναι αυτή εδώ. Τι θα χρειαστούμε? Τα μέσα των ευθειών, ή μπορούμε πριν ακόμα κάνουμε τη mirror να βάλουμε από την annotate εδώ το center mark για να έχουμε και τον άξονά μας της συμμετρίας έτοιμο. Θα μεγαλώνουμε κιόλας και πάμε να κάνουμε mirror εδώ, αντικατοπτρισμό. Τι θέλουμε? Το αυτάκι εδώ πέρα και θα επιλέγω και enter και μας ζητάει first point of mirror line. Η mirror line μας είναι η αξονική γραμμή, να το first point, και εδώ είναι και το second point. Και εφόσον δεν θέλουμε να διαγράψουμε τα αρχικά, στην ερώτηση erase source object επιβεβαιώνουμε με no, δηλαδή enter. Τώρα, για να μπορέσουμε να κάνουμε την πρόοψη, να δούμε έχουμε κάτι άλλο εδώ, όχι, την πρόοψη σε τομή, θα κάνουμε ένα copy σε συγκεκριμένη απόσταση την πρόοψη και θα την μετατρέψουμε σε τομή, είναι το πιο γρήγορο. Πάμε λοιπόν copy, επιλέγουμε όλα με ένα παραθυράκι εδώ μέσα και enter βέβαια να επιβεβαιώσουμε την επιλογή μας και θα πούμε από ένα σημείο, η copy πάντα ζητάει base point, ένα σημείο κάτω αριστερά εδώ, δείχνουμε δεξιά και να το πούμε σε απόσταση 300, πληκτρολογώ δηλαδή κατευθείαν 300 έρχοντας πάντα πατημένο, ενεργοποιημένο το όρθο και enter και escape μετά. Τώρα τι θα χρειαστούμε για την τομή? Δεν μας χρειάζονται τα αυτάκια κάτω, δεν θα φαίνονται στην τομή ούτε η γραμμή εδώ. Το μόνο που θα μας χρειαστεί, και από εδώ δεν μας χρειάζεται, και στην πρόοψη η γραμμούλα αυτή την αφαιρούμε όπως και εδώ,